και ο κάθε Νικολόπουλος. Γιατί και διαβάτη να παίρνουν τα κόμματα χρήματα και μιλάμε. Βέβαια, κάναμε, ευνοχήσαμε και συγνώσαμε τις επιχειρήσεις μας και φύγαν και πήγαν στην Βουλγαρία. Οτιδήποτε είναι υγιές σε αυτόν τον τόπο πρέπει να καταστραφεί. Και αργότερα θα δείτε για τον κάθε Νικολόπουλο που πάει να κάνει κάτι, θα του βγάλουν κάτι. Θα το βγάλουν, γιατί εξουσία και διαβάτη δεν έχει ποτέ άδικο. Έχει τις προϋποθέσεις να δημιουργεί πάντα το δίκαιο με το μέρος σας. Και θα βγει ο Πρετεντέρης που τον ξέρουμε την παγάζας είναι και τι περίεργος και τον ξέρουμε τι κάνει. Άρα δεν μας ενδιαφέρει. Εμάς μας ενδιαφέρει το εθνικό συμφέρον και διαβάτη. Δεν μας ενδιαφέρει ο καθένας τι κάνει στο σπίτι του και στο χαρακτήρα του. Και ξέρουμε για τον Παπαδήμο και ξέρουμε για τον Κατζαφέρη και ξέρουμε και για τον Καμένο και ξέρουμε για όλο τον κόσμο. Βλέπετε σε κάποιο πολιτικό κόμμα που θα βγάλει αυτή την πατρίδα από το διέξοδο. Ευνουχισμένοι όλοι και συγκεκριμένοι. Χέρι-χέρι. Καινούργιες δυνάμεις, κύριε Νιζάμη. Και διαβάτη. Θα πρέπει και εγώ να είμαι συγκεκριμένος και όχι γιατί θέλω να κάνω βούρτσα στον κύριο Νικολόπουλο όπως λένε οι καλλιτέχνες, αλλά προσπάθειες τέτοιες θα πρέπει να τιμάει το ελληνικό λαό και να βρίσκουν ανταπόκριση. Θέλω να πω ότι σας ζήτησαν άλλα μεγάλα γνωστά ονόματα από άλλα κόμματα και είπατε με ευγένεια όχι ευχαριστώ δεν θα πάρω γιατί έχετε μολυνθεί. Άρα λοιπόν αυτό το είπα επειδή είπατε ότι δεν κάνετε βούρτσα και λιβάνισμα κτλ. Έχετε όλη την παρησία που χρειάζεται και τη λεβεδιά για να απορρίπτετε. Ξέρετε σε πόσα κανάλια απ' έξω έχω δει μερσεντές και σωματοφύλακες. Με τον κύριο Νικολόπουλο τον ερωτεύτηκα, τον είδα σε ένα φανάρι με το παπάκι του. Τι μπορείς να πεις για αυτόν τον άνθρωπο. Μου το έχεις πει. Τι μπορείς να πεις για αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί χρειάζονται σωματοφύλακες. Οι Χρυσαυγίτες είχαν σωματοφύλακες. Έτσι δεν πάμε να τρελαθούμε. Και βιάζουν τα παιδιά και καταντάνε τα παιδιά στα ναρκωτικά. Ξέρετε πόσα email πήραμε και διαβάτη για ναρκωτικά. Εμείς είμαστε κάθετοι. Δεν χρειάζεται εδώ μεγάλο μυαλό. Εδώ χρειάζεται μια πειθαρχία και ήταν όλοι μέσα στην ανομία. Και το πολιτικό σύστημα δεν θέλει να τιμωρηθεί κανένας γιατί πρώτα-πρώτα πρέπει να τιμωρηθούν αυτοί. Επιτέλους, ας τα δούμε τα πράγματα άσπρα και μπλε. Αυτό που είναι το χρώμα της Ελλάδος. Και όχι όπως μας συμφέρει εμάς. Δημιουργήσαμε ένα δημόσιο υδροκέφαλο. Πού είναι το κεφάλι να κόψεις. Γιατί χρειάζονται τόσοι κύριε Διαβάτη. Πρέπει να φτιάξουμε μια κοινωνία σοβαρή. Και μπορούμε να φύγουμε από το αδιέξοδο. Εγώ εξακολουθώ και διαβάτη και ελπίζω να μπορέσω να τη δω, αν και είμαι μεγάλος, να δω ξανά την Ελλάδα αυτοκρατορία. Γιατί μπορούμε να την κάνουμε. Σε 5 χρόνια. Φεύγουν τα παιδιά μας έξω, κύριε Διαβάτη. Τα μισά χρόνια του Μητσοτάκη έχουμε να ακούτε. Ξέρετε, κύριε Διαβάτη, τι είναι αυτό. Να φεύγουν τα παιδιά έξω. Χάνουμε το μυαλό μας. Χάνουμε τις ιδέες μας. Ποιος θα μας. Οι γιαγιάδες θα μας βγάλουν από το αδιέξοδο και οι παππούδες. Και πάνε τώρα να υπηρετήσουν την Τουρκία, την Αμερική. Τα μυαλά της ΝΑΣΑ ποια είναι. Ελληνικά μυαλά είναι, κύριε Διαβάτη. Δώστε μου την ευκαιρία να πω κάτι, γιατί προσέξτε τώρα, ο κύριος Νιζάμης έχει πει και άλλη φορά και έχουμε συζητήσει επάνω στο θέμα αυτό, ότι πριν από τη φτωχοποίηση είναι η αξεστοποίηση. Ένας λαός καλλιεργημένος, πεπαιδευμένος, με επίγνωση των προσόντων του, των δυνάμεών του και των αδυναμιών του δεν ελέγχεται. Περάσανε λοιπόν μετά τη μεταπολίτευση, ίσως και από νωρίτερα, δεν κάνουμε διαχωρισμό, περάσανε λοιπόν κάτω από οδοστρωτεία την παιδεία, τη γλώσσα, το σκέπτεστε των Ελλήνων, τις αντοχές του, τις υπονομεύσανε, τις δυνάμεις του και ανέδειξαν και έβαλαν σε μεγέθυνση κάθε παράμετρο που είναι αρνητική, όπως για παράδειγμα αυτό το περιβόητο Έλληνας είναι εγωιστής, μα έχει πρωτογενή σκέψη, γι' αυτό είναι εγωιστής. Γιατί δεν ακολουθεί, χαράζει δρόμους. Και μόνο οι δημιουργοί πρωτογενούς σκέψεως χαράζουν δρόμους. Λοιπόν, τι κάνανε. Κάνανε τη φακή καρπούζι, τα ελαττώματα των Ελλήνων τα διωγγώσανε, τις αρετές των Ελλήνων τις συρρίκνωσαν και παρουσίασαν έναν Έλληνα ανάπηρο αυτή τη στιγμή και λένε δεν είσαι ικανός να διαχειριστείς την περιουσία σου, τη ζωή σου και θα σε αξιστοποιήσουμε ακόμα περισσότερο. Γι' αυτό λέει ο κύριος Νιζάμης, αιμορραγεί η πνευματική δύναμη της Ελλάδας. Γιατί έχουμε ξαναπεί, το να κάνει κανείς χρήματα μπορεί να τα κάνει μέσα σε 2, σε 3, σε 5 χρόνια. Το να κάνει όμως πολιτισμό σε μια χώρα θέλει γενιές ολόκληρες. Και τώρα που φεύγει η μορφωμένη νεολαία και θα μείνουν πίσω οι άνθρωποι που είναι της εργατιάς, άντε μετά να ξαναπούμε. Εγώ να φύγω με ένα αισιόδοξο όμως. Πήρα και εγώ φορά, ενώ ήθελα να μιλήσει ο κύριος Νιζάμης και εσείς. Να πω αυτό και να φύγω, να προλάβω πράγματι το λεωφορείο. Κοιτάξτε, έχουμε ανάγκη, εγώ το έχω ανάγκη να γεμίζω και μπαταρίες. Γιατί αν δεν υπάρχει ελπίδα, αν δεν μπορούμε να σώσουμε την κατάσταση, τότε τι θα κάνουμε, θα πάμε στην αυτοκτονία? Όχι. Αυτά τα παιδιά που μπορεί να φεύγουν έξω, ας δούμε και την άλλη πλευρά. Μπορεί να είναι εκείνα τα παιδιά που θα ξανακτήσουν την καινούργια Ελλάδα, ξέρετε. Πότε, κύριε Νικολόπουλο, ακούστε, μετά από 10 ακούστε. Μπορεί να μην υπάρχω εγώ. Αυτό λέμε, ακριβώς. Ναι.
Μπορεί όντως εγώ να... 5.000 αυτοκτονίες, να μην σας διακόψω. Ναι, τι κάνουνε, είναι εγκληματίες, πολιτικοί εγκληματίες. Ναι, έχετε δίκιο, έτσι είναι, αυτό ζούμε. Όμως, θέλω να πω ότι να σκεφτούμε κάτι που πέρασε από το μυαλό μου όσο μιλάγατε. Ότι όταν σε αυτή εδώ την πατρίδα δεν ήξεραν γράμματα, δεν μιλούσαν, δεν, και άρχισε ο Ρήγας Φεραίος απ' έξω να γράφει το Θούριο, να γράφει ποίηματα, άρχισε ο Υψηλάντης, άρχισαν ο Ιωάννης Καποδίστριας. Όλα αυτά ήσαν παιδιά της Ελλάδος. Ελληνόπουλα, ο Ζάπας, όλοι οι μεγάλοι εθνικοί ευεργέτες. Πού ήσαντε αυτοί? Ήσαντε μέσα στην πατρίδα. Ήταν ο μεγάλος ελληνισμός, ο έξω από την μικρή υπόδουλη Ελλάδα, μάλιστα. Όλοι αυτοί, για θυμηθείτε, ήρθανε λοιπόν και δεν ήρθαν εδώ να κάνουν, ξαναλέω, πισίνες, να βγάλουν τσερόκι, να κουβαλάνε σαν τον Βενιζέλο που είπε ο Κώστας, να έχει ένα αμάξι που κάνει 750.000 ευρώ. Μα σκεφτείτε τώρα το Μάτιον, 750.000 ευρώ. Αλήθεια. Και άλλα 800 για ανακαινήσεις λένε. Αν είναι δυνατόν. Έδωσε προχτές, λέει, στο Υπουργείο Υγείας 3.700.000 για ανακαίνιση, μιας και είπες ανακαίνιση του κτηρίου του Υπουργείου Υγείας. Μα είναι δυνατόν? Μάλιστα. Εκείνοι λοιπόν ήρθαν και τι έπαθε? Γύρισαν πίσω με πολύ πολύ αγάπη στην πατρίδα. Ο Αρσάκης, θυμηθείτε τώρα, μη σας λέω ονόματα. Ήρθαν πίσω και αρχίσαν, φτιάξαν το πρώτο πανεπιστήμιο. Φτιάξαν ο Κοραής, σχολεία, γράμματα, βιβλία να τυπώσουν σε ένα λαό που δεν ήξερε ούτε το όνομά του να γράψει. Λέω λοιπόν, πού ξέρετε, όλα αυτά τα παιδιά που πάνε έξω μπορεί να είναι και η ελπίδα μας, να είναι η απαντοχή μας, να είναι η σωτηρία μας. Το λέω, αφήστε με κύριε Διαβάτη, ξέρω, ναι. Είσαστε πολύ ευγενικός. Όχι, δεν είμαι ευγενικός, θέλω να είμαι και αισιόδοξος τώρα που θα ταξιδεύω. Θέλω να λέω, το η Ελλάδα ποτέ δεν θα πεθάνει, όχι μόνο τραγουδώντας. Να το στηρίζω κάπου. Είπε πριν ο Κώστας ο Νιζάμης. Παιδιά, ξέρετε ποια είναι τα μυαλά στην Άσα? Δικά μας μυαλά είναι. Ελληνικά μυαλά είναι. Το λέω όχι γιατί θέλουμε να φύγουν τα παιδιά μας. Γιατί πράγματι σε ένα χωριό, φανταστείτε, σε ένα χωριό που φύγαν όλοι μορφωμένοι και μείναν πίσω οι γέροι. Έχει μέλλον αυτό το χωριό? Όχι. Μπορεί να έχει μέλλον λοιπόν μια χώρα, σωστά είπε και ο Κώστας και ο Γιάννης, που φεύγουν τα παιδιά της? Όχι, δεν είναι αυτό που θέλουμε. Αλλά, σας παρακαλώ πολύ, η Ελλάδα δεν θα πεθάνει. Εξαρτάται όμως εάν εσείς και εγώ θέλουμε να συμμετάσχουμε σε αυτή τη μεγάλη δόξα της παλιγενεσίας. Αν δεν θέλουμε θα το κάνουν κάποιοι άλλοι. Δεν θα το κάνει ο Σαμαράς, δεν θα το κάνει ο Νικολόπουλος, θα το κάνουν κάποιοι άλλοι. Να το ξέρουμε αυτό. Να ζούμε λοιπόν με την βεβαιότητα της αθανασίας αυτού του γένους. Αυτό το γένος ήταν πάντα ελάχιστο, ήταν πάντα μικρό, ήταν, πώς το έλεγε βρε παιδί μου ο Σαρτζετάκης, ανάδελφο έθνος. Αυτό το γένος δεν θα πεθάνει. Θέλουμε εμείς να είμαστε μπροστάριδες. Πάει καλά. Θα δώσουμε λοιπόν τη μάχη μας. Αν δεν θέλουμε θα μας ξεπεράσει. Κύριε Νικολόπουλε. Σύμβαση με την ιστορία, Γιάννη, δεν έχει κάνει κανένα έθνος. Ενίσταμε. Έτσι. Ενίσταμε. Δύο πράγματα πολύ σύντομα, από σεβασμό στο χρόνο σας και από την τιμή που μας κάνατε να αναβάλλετε το ταξίδι σας και να φύγετε εσπεσμένα. Το ένα αφορά τους ευεργέτες. Τότε είμαστε υπό το ζυγό ξένων δυνάμεων. Μετά την απελευθέρωση. Ναι. Ναι, εν πάση περιπτώσει, αυτό που συμβαίνει τώρα, να βαλόμεθα, να δεχόμαστε επίθεση εντός των τυχών από καταστροφικούς σωτήρες και συνεργούς και από άσπονδους φίλους του εξωτερικού δεν έχει ξαναγίνει. Πρώτον. Δεύτερον, πολιτισμός 5.000 χρόνων καταστράφηκε από μια αδεξιότητα, μια προδοσία, ένα λάθος, ό,τι θέλετε πέστε. Ο ελληνισμός μπορεί να πεθάνει, πέθαναν και άλλοι πολιτισμοί. Τι χρειάζεται αυτή τη στιγμή? Εκείνο που χρειάζεται είναι να αφυπνιστεί ο λαός, ο κόσμος. Τρία πράγματα. Είπα χθες Παρασκευή. Τρία πράγματα λείπουν. Αν αυτά δεν γίνουν, είμαστε καταδικασμένοι όχι σε συρρίκνωση, σε αφανισμό. Το ένα είναι να πληροφορηθούμε, να ενημερωθούμε, κυνηγώντας την πληροφόρηση όπου είναι αυτή. Στο Έθνος, στον κύριο Νικολόπουλο, Χριστιανοδημοκρατικό Κόμμα, οπουδήποτε υπάρχει. Να πληροφορηθούμε. Δεύτερον, μαζικότητα. Να βγούμε στους δρόμους. Χωρίς μαζικότητα η πολιτική, ο οποιοσδήποτε πολιτικός, άμα δεν έχει τον κόσμο μαζί του, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και το τρίτο είναι η προσωπική μας συμβολή στην ψήφο.
όταν ψηφίζουμε. Αν αυτά τα τρία πράγματα δεν συμβούν, η Ελλάδα, κύριε Νικολόπουλο, δεν έχει μέλλον με την πορεία αυτή. Είναι στην κατιούσα και αν ο λαός δεν ξυπνήσει, δεν αφυπνιστεί, η πορεία είναι καταστροφική. Αυτό πιστεύω. Η Ελλάδα δεν τρομάζει. Η Ελλάδα λοιπόν αλλάζει. Εγώ φεύγω παίρνοντας αυτό το μήνυμα, δεν προχωράμε τρομαγμένοι, προχωράμε με αυτοπεποίθηση. Γιατί με πολλά ισχυρά εγώ θα γίνει το μεγάλο το εμείς. Να σας πω, έχουμε 2 λεπτά ακόμα. Θέλετε να μείνετε, να τελειώσετε, προλαβαίνουμε? Να μην φύγω, λοιπόν, θέλω. Ωραία, να ακούσουμε τον κύριο Νιζάμη. Και η ένστασή μου δεν είναι για εντυπώσεις, είναι πραγματική. Εγώ, όσο δεν βλέπω τον κόσμο να βγαίνει στους δρόμους και να εγκαταλείπει τα καφενεία και το ποδόσφαιρο, δηλώνω απογοητευμένος. Κύριε Νιζάμη. Κύριε Μάτη, ξέρετε ότι εγώ πάντα ήμουν αισιόδοξος. Αλλά σήμερα θα φύγω ειλικρινά πολύ πιο αισιόδοξος από τη βεβαιότητα και τη γνώση του κ. Νικολόπουλου. Που για να μας λέει αυτά τα πράγματα κάτι έχει στο μυαλό του, κάτι ξέρει ίσως παραπάνω. Ίσως δεν ήρθε η ώρα να τα πούμε όλα. Πιστεύω όμως σε αυτή τη βεβαιότητα ότι η Ελλάδα δεν θα πεθάνει, αρκεί να μην την αφήσουμε εμείς να πεθάνει. Και έχουμε το δικαίωμα της ψήφου. Ο ελληνικός λαός δεν έπεσε στην περιπέτεια της ψήφου. Το εμείς ποιοι είναι, κύριε? Οι Έλληνες. Ποιοι? Εμείς οι Έλληνες. Ο λαός. Ο λαός. Από το λαό εξαρτάται, Αυτή κύριε η πατρίδα Νιζάμη. όταν χρειάστηκε να βρει τον ηγέτη της, τον βρήκε μέσα από την ιστορία. Ο Θεός και η φύση δημιουργεί τις προϋποθέσεις να ξαναβρούμε τον ηγέτη μας. Χρειαζόμαστε έναν ηγέτη. Και δεν είναι τυχαίο και διαβάτη που βιώνουμε μια κρίση χωρίς ηγέτη. Δεν υπάρχει ηγέτης αυτή τη στιγμή. Και αυτόν τον ηγέτη να ζητούμε και πιστεύω ότι μέσα από αυτή τη βεβαιότητα του κ. Νικολόπουλου ότι δεν θα πεθάνουμε, ναι, δεν θα πεθάνουμε, δεν θα τους αφήσουμε, δεν θα τους κάνουμε το χατήρι, δεν θα βγούμε στους δρόμους, δεν θα σπάσουμε. Ο ελληνικός λαός δεν μπαίνει σε αυτή την περιπέτεια, είναι ψύχρεμος. Μπορεί να κάθεται στο σπίτι του, να κοιτάει τηλεόραση, αλλά να διαβάζει. Και πιστεύω ότι μέσα από εκεί έτσι, ευτυχώς που υπάρχουν και κάποιες Ελληνίδες μάνες που ακόμα μεγαλώνουν τα παιδιά τους ελληνικά. Μέσα από αυτό που βίωσα και εγώ από τον πατέρα μου, ο κ. Νικολόπουλος από τον πατέρα του. Και εμένα εργάτης ήταν. Ζήσαμε εμφύλιους πολέμους, ζήσαμε κατοχές και δεν πάθαμε τίποτα. Θα σταδιοδρομήσουμε τώρα και θα δημιουργήσουμε το μέλλον των παιδιών μας απάνω στα δανεικά, κύριε Διαβάτη. Πλησιάζουμε στο τέλος. Δεν ξέρω αν έχουμε ακόμη ίσως 1 λεπτό. Λοιπόν, δευτερόλεπτα έχουμε. Να δώσουμε το λόγο στον κύριο Νικολόπουλο. Όχι, εγώ δεν έχω τίποτα δεν έχετε, να πω τότε εγώ κάτι. Έχω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Και έχω να πω ότι όντως εγώ το πιστεύω και γι' αυτό αγωνίζουμε. Αν δεν πίστευα ότι θα νικήσουμε, θα είχα παραιτηθεί. Θα νικήσουμε. Θέλουμε να νικήσουμε, μπορούμε να νικήσουμε. Όχι ένας, πολλοί μαζί. Και δόξα τω Θεώ, άντε, να μοιραστούμε αυτό που είπε ο Χρήστος ο Νιζάμης μόνο σήμερα. Ναι. Ότι υπάρχουν πολλές μικρές δυνάμεις που τον τελευταίο καιρό, σε λίγο θα σας καλέσουμε, Αγίας Ειρήνης, αν δεν κάνω λάθος, κρατήστε εσείς το όνομα, εκεί θα δώσουμε ραντεβού σε λίγο, να δείτε ότι πολύ μικροί μπορούμε να κάνουμε ένα μεγάλο ρεύμα. Ωραία. Σε δευτερόλεπτα να πω και εγώ το εξής πράγμα. Είπε ο κύριος Νιζάμης για ηγέτες. Είπα εγώ ότι καταστρεφόμαστε. Στην Ισλανδία βάλανε τους τραπεζίτες φυλακή. Αλλάξανε την κυβέρνηση, βγήκανε ασπροπρόσωποι, κερδίσαν την αξιοπρέπειά τους, κέρδισαν τα πάντα, αλλά ήταν και τα δύο. Και οι ηγέτες, ο πρόεδρος τους είπε όχι στο Δουνουτού και ο λαός ακολούθησε και πήρε πρωτοβουλίες. Εδώ πέρα μας λείπουν και τα δύο. Και οι ηγέτες μας λείπουν προς το παρόν, άλλο οι αναδεικνυόμενοι σε πορεία ανάδειξης και άλλο από τους παλιούς τους ηγεμόνες. Και ο λαός δεν βγαίνει στους δρόμους. Λοιπόν, να είστε πάντα καλά, αισιοδοξία, ψηλά το κεφάλι και ίσως τσιγκλάω κι εγώ λίγο τον κόσμο για να σηκωθεί από τους καναπέδες. Μην τρομάζουμε, μην τρομάζουμε. Με την αισιοδοξία του μηνύματος που ο κύριος Νιζάμης μας έχει εμφυσίσει. Η Ελλάδα δεν τρομάζει, αλλάζει. Και να είστε πάντα καλά την επόμενη Παρασκευή στις 10 το πρωί, όπως και επίσης το επόμενο Σάββατο στις 7 με 8 το βράδυ. Ευχαριστώ, γεια σας.